Έχει σημασία σε ποιο μέρος του σώματός μου κάνω αφαίρεση τατουάζ? Η απάντηση εδώ είναι ότι δεν έχει καμία σημασία τόσο μεγάλη που να μπορούμε να καταλάβουμε και να κρίνουμε ένα τατουάζ. Παρ' όλα αυτά, με τη δική μας εμπειρία, θα σας πω με βεβαιότητα ότι ένα τατουάζ το οποίο γίνεται σε πιο μαλακό σημείο της επιδερμίδας, όπως τα εσωτερικά του χεριού ή τα εσωτερικά μέσα στο πόδι, σε σχέση με ένα σημείο όπως είναι η γράμπα, οι περισσότεροι tattoo artists στα μαλακά σημεία συνήθως μπορεί να βάζουν την βελόνα λίγο πιο βαθιά και εκεί να δημιουργήσει κάποιο άπλωμα ή να είναι πιο δύσκολο να δούμε πιο σύντομα αποτέλεσμα με την αφαίρεση τατουάζ μας. Δεν παίζει κανένα ρόλο το σημείο, απλά έχουμε δει εμπειρικά ότι στα μαλακά σημεία του δέρματος τα οποία έχουν γίνει τατουάζ, συνήθως κάποιες φορές αργούμε λίγο παραπάνω να δούμε το αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, όπως σας είπαμε, χρειάζεται να κάνετε τουλάχιστον 3 συνεδρίες στο χώρο μας και να αξιολογήσουμε τις συνεδρίες σας με βάση το βάθος που μπορεί να έχει γίνει, το τι μελάνι χρησιμοποιήσει ο tattoo artist και πώς αντιδρά το δέρμα σας στη δικιά μας τεχνολογία με το δικό μας μηχάνημα αφαίρεσης, ώστε να σας πούμε μεγαλύτερη ακρίβεια για τον αριθμό των συνεδριών και το αποτέλεσμα που θα δείτε.